Νομίζω από το ακροατήριο ο Γενικός Διευθυντής Αγροτικής Ανάπτυξης της αποκεντρωμένης, εκεί που είναι στην περιφέρεια, ο κ. Μπαξεβανίδης, ο φίλος και συνάδελφος, θέλει να προσθέσει κάτι. Ναι, ήταν εντυπωσιακά τα αποτελέσματα του έργου. Δεν θέλω να σας απογοητεύσω, αλλά εγώ νομίζω ότι τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Από εδώ και πέρα, πώς θα γίνει η υλοποίηση όλων αυτών. Είναι ευχάριστο που είναι εδώ από το Υπουργείο ο Γενικός Γραμματέας. Επειδή τώρα στη νέα προγραμματική περίοδο ξεκινήσουν τα καινούργια αγροτικά προγράμματα, θα επιδοτηθούν οι ομάδες παραγωγών. Είναι καλό να μπει, θα έλεγα, τύπου υποχρεωτικό να έχουν αυτό σαν πρότυπο, έστω και αν δεν γίνει πρότυπο. Να επενδύσουν δηλαδή σε αυτή την τεχνολογία. Και οι συμβουλευτικές υπηρεσίες είναι επιδοτούμενες από εδώ και πέρα, οπότε θα είναι εύκολο. Αλλά επειδή είναι στρατηγικό το πρόγραμμα, πρέπει να καθοριστεί από το Υπουργείο. Γιατί αλλιώς είναι πολύ δύσκολο. Εδώ και 15 χρόνια έχουμε δει εντυπωσιακά πράγματα, αλλά δυστυχώς δεν πέρασε τίποτα. Ο κύριος Μισοπολινός, ο καθηγητής Νίκος Μισοπολινός, ομότιμος καθηγητής και ο διευθυντής του εργαστηρίου πριν από μένα. Θέλω να πω ότι αυτή η ιστορία, την οποία τόσο πολύ ωραία παρουσιάστηκε σήμερα, το αποτέλεσμα, έχει μια προϊστορία η οποία ξεκίνησε περίπου το 1990, πριν κάνουμε την πρόταση στον Γιώργο του Ζαλίδη, που ήταν στην Αμερική τότε, να μας κάνει την τιμή, θα έλεγα, γιατί αυτό αποδεικνύεται από την πορεία, να αναλάβει όλο αυτό το έργο. Είχαμε τότε δειλά-δειλά προχωρήσει σε αυτό που τώρα λέμε γεωργία ακριβίας, το πώς θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα στον αγρό για οτιδήποτε, είτε αφορά το έδαφος, είτε την άρδευση, είτε τις ασθένειες, είτε οτιδήποτε, δειλά-δειλά με, τώρα θα έλεγα, πανάρχια σπεκτροφωτόμετρα, σε συνεργασία και με τον αντίστοιχο καθηγητή συνάδελφο, τον κύριο Σιλέο, ο οποίος δεν παρευρίσκεται εδώ, σε συνεργασία με τη Γαλλία. Είχαμε φτάσει σε ένα επίπεδο πρωτόγονο, βέβαια, για τη σημερινή εποχή, και τότε ακριβώς είχε έρθει, κλήθηκε ο Γιώργος και ήρθε, κατέλαβε τη θέση επίκουρου καθηγητή στην σχολή και άρχισε να προχωράει με ρυθμούς τελείως διαφορετικούς από αυτούς τους οποίους προχωρούσαμε εμείς σε όλα τα επίπεδα. Θα πρέπει να πω ότι υπήρχαν και παράπονα γι' αυτό βεβαίως στη σχολή, αλλά εγώ και ο κύριος Σιλέος, έχοντας την ευθύνη, ας το πούμε, του Γιώργου, είχαμε αποφασίσει να μην τον βάλουμε κανένα φραγμό σε τίποτα. Να τον αφήσουμε να αναπτυχθεί όσο μπορεί. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπουμε σήμερα όλοι μαζί και γι' αυτό το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι νιώθω πολύ περήφανος γι' αυτό. Έτσι. Και βεβαίως αρχίζω πια και δεν μπορώ να τον παρακολουθήσω, γιατί κινείται με εκθετικούς ρυθμούς, έτσι. Και ελπίζω ότι θα βγάλει πάρα πολύ ωραία πράγματα και όχι μόνο σε τοπικό. Το θέμα είναι ότι διεθνοποιήθηκαν τα πάντα και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για τον τόπο, για την Ελλάδα. Αυτά. Νομίζω, αν δεν υπάρχει κάποιο άλλο σχόλιο από το ακροατήριο ή κάποιος άλλος που θέλει να προσθέσει κάτι, βλέπω ήδη δύο χέρια πάνω, ο κύριος Μόσχος, ο κύριος Μιχαηλίδης. Είναι ο λόγος πια σε εσάς. Εμείς τελειώσαμε. Ξεκίνα από τον κύριο Μιχαηλίδη, θα πάμε στον κύριο Μόσχο, θα κάνουμε τον κύκλο έτσι. Καταρχήν, συγχαρητήρια για την... Λίγο πιο δυνατά. Συγχαρητήρια και για το πρόγραμμα που ολοκληρώσατε και για τα αποτελέσματα που φέρατε. Επειδή είναι, νομίζω, πολύ σημαντικό να βγαίνει ένας τίτλος για το κάθε τομέα το οποίο προσέγγισε και τους στόχους που επέτυχε το πρόγραμμα, τουλάχιστον όσον αφορά τα δικά μας ενδιαφέροντα στον τομέα, δηλαδή του οικολογικού αποτυπώματος, της χρήσης των νερών και της επιβάρησης του υπόγειδροφορέα ή του επιφανειακού όσον αφορά τη χρήση του για τη γεωργία, από φάρμακα και λοιπάσματα, θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, να επαναληφθούν τα ποσοστά επιτυχίας όσον αφορά την προηγούμενη χρήση στην κλίμακα που εφαρμόστηκε για τα στρέμματα, τα συγκεκριμένα που παρακολουθήθηκαν, για τις αρδευτικές περιόδους που εξετάστηκαν, την προηγούμενη χρήση σε
ποσότητα νερού η οποία χρησιμοποιήθηκε για την άρδευση και μετά την εφαρμογή αυτής της παρακολούθησης που έγινε όσον αφορά τη αναγκαιότητα σε νερό πλέον μέσω των μεθόδων που υλοποιήσατε και την ποσοστό απομείωσης στο φάρμακα και στα λοιπάσματα, γιατί νομίζω ότι αυτά είναι εν κατακλείδη με 2-3 νούμερα η επιτυχία του προγράμματος που θα πρέπει να αναδειχθεί όσο γίνεται καλύτερα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μιχαηλίδη. Για το νερό στο Κολχικό, στο Καλαμπόκι, το νούμερο είναι συγκεκριμένο. 69% μείωση με στάγδιν σε σχέση με αυτό που χρησιμοποιήθηκε μέσω του ΣΚΑΝΤΑ και του συστήματος τηλεμετρίας που χρησιμοποίησαμε. Για το λίπασμα το ποσοστό ήταν στο 25%. Όσο αφορά στην παραγωγή και στο yield monitoring, τα ποσοστά ήταν ακριβώς στο σύμπλην 1%. Η παραγωγή δεν διέφερε στατιστικά καθόλου. Ο κύριος Μόσχος. Κύριε Μόσχο. Κύριε Μόσχο. Ήρθε από εκεί. Ναι, θα σας δώσω το λόγο αμέσως μετά. Με τη σειρά, έτσι πάει. Ναι, άνταξε, ακούμε. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Καταρχήν ήταν πολύ εντυπωσιακό όλο το πρόγραμμα από ό,τι βλέπω. Ήθελα να προσθέσω συγκεκριμένα, επειδή όλες αυτές τις τεχνολογίες, και έχουμε ασχοληθεί και στο παρελθόν προσωπικά, προϋποθέτουν αισθητήρες πολύ μεγάλου κόστους. Στην ουσία, για να γίνει ευρεία χρήση, πιστεύω ότι είναι θέμα επιχειρηματικού μοντέλου κυρίως. Δηλαδή, κάποιες εταιρείες οι οποίες θα ασχοληθούν με αυτό και μετά να μπορούν να προσφέρουν τις συγκεκριμένες υπηρεσίες με κάποιο είδος συνδρομής, το οποίο να είναι ανάλογα με το ποιος είναι ο χρήστης, να γίνεται διαφορετική προσφορά σε συνεταιρισμούς, σε μεμονωμένους αγρότες. Δηλαδή, νομίζω υπάρχει, επειδή το έχουμε μελετήσει το θέμα και με γερμανούς partners σε διάφορα project που ασχολούνται με το πώς γίνεται take-up σε άλλες χώρες, το ζήτημα είναι κατά πόσο μπορεί να βρεθεί μια τέτοια λύση, πιο επιχειρηματικό μοντέλο δηλαδή, ταιριάζει σε κάθε κατάσταση, τοπικά βέβαια, δηλαδή σε κάθε χώρα είναι διαφορετικά τα δεδομένα. Οπότε θα πρέπει να γίνει κάποια αντίστοιχη μελέτη για την Ελλάδα. Φυσικά με εμείς και με διάφορους πάροχους. Τώρα, από εκεί πέρα, το άλλο θέμα που είδα, επειδή σε ορισμένα ευρωπαϊκά project έχουμε ασχοληθεί με το θέμα, έχουμε συνδυάσει διάφορα. Τα πιλωτικά τα είχατε σε διαφορετικές καλλιέργειες εδώ. Δηλαδή, αλλού είχατε ας πούμε, για λίπανση, αλλού είχατε για ασθένειες. Όχι, είχαμε και όλα σε όλα. Μάλλον κάποια τα είχαμε και τα τρία, όχι όλα σε όλα. Ας πούμε, στο ακτινίδιο νομίζω ήταν και τα 3 επίπεδα. Δεν θυμάμαι ποια καλλιέργεια τώρα. Δηλαδή, είχατε λίπανση ταυτόχρονα, στρέσεις, ασθένειες. Κάποια χρησιμοποιήθηκαν σε κάποιες έντομα. Ορίστε. Όχι, τα έντομα δεν ήταν παντού. Υπήρχε ένα συνδυαστικό που τα είχε όλα. Και τα άλλα γίνανε κατά. Το νερό και το λίπασμα πάντα ήταν μαζί. Τα είχε όλα και οι περιοριστικοί παράγοντες όσον αφορά δηλαδή την απόδοση. Ναι, γιατί όταν μιλάς για υγρασία και νερό, μιλάς συγχρόνως και για φυτοπαθολογία. Διότι μιλάς για το optimum της υγρασίας, μιλάς για τη χρήση του μοντέλου στο ίδιο το κομμάτι που κάνεις και πότισμα. Ναι, άρα προσπαθείς σε αυτό το κομμάτι να χρησιμοποιήσεις το κομμάτι σε όλο το φάσμα των εφαρμογών σου. Κάποια άλλα εφαρμόστηκαν, δεν μπορείς, ας πούμε, ο φορητός, ο time variable λιπασβαδιανομέας δεν μπορούσε να πάει μέσα στο ακτινίδιο. Όχι, καλά εννοείται, ναι. Δεν ήταν όλα για όλα, αλλά σε κάποια γίνανε και οι 3 εφαρμογές. Τώρα δεν μπορώ να θυμηθώ και ποια πιλωτικά. Ναι, δηλαδή ταυτόχρονα υπήρχε λίπανση, διάγνωση ασθενειών και γιατί αυτό στην ουσία είναι περιοριστικοί παράγοντες, τουλάχιστον σε μεγάλες καλλιέργειες. Μπορεί να εμφανιστούν όλα τα προβλήματα ταυτόχρονα. Συμφωνώ απόλυτα. Οπότε σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται μια διάκριση. Έχετε δίκιο. Ένα τέτοιο πολιτικό θα τα χρήσιμο για να φανούν ποιοι παράγοντες επηρεάζουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από ό,τι μου λέει ο Τάσος, τα κτηνίδια έγιναν και τα 3. Είχατε. Ναι, απλώς δεν ήμουν κι εγώ έτοιμος by heart. Ευχαριστώ πολύ. Ο διπλανός σας και μετά, απλώς να πει όνομα και ιδιότητα και μετά... Σπύρος Φουντάς, λέγομαι, επίκορος καθηγητής από το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο. Ο Σπύρος ο Φουντάς είναι, ίσως και εδώ πρέπει να πω λίγο, το Σπύρο, συγγνώμη, είναι και μακριά η απόσταση, συνάδελφος από το Γεωπονικό, από τους πρωτεργάτες του κομμάτι Precision Farming και ελπίζω και μελλοντικό συνεργάτη. Σπύρο, λόγο σε σένα. Λοιπόν, γι' αυτό εγώ ήρθα. Το μεταπτυχιακό μου το 98 το έκανα στη Γεωργία Κρυβία στην Αγγλία και από τότε δουλεύω Είσαι και εθνικός εκπρόσωπος, αν δεν κάνω λάθος, στο Precision. Precision Agriculture. Ναι.
Απλά θέλω να πω, δεν έχω κάποιο ερώτημα, απλά θέλω να σας συγχαρώ. Δεν ήξερα τι κάνετε και εντυπωσιάστηκα και θέλω να σας ευχαριστήσω και τον κύριο Κουβά που μου πρότεινε να έρθω, δηλαδή, γιατί να δω. Μου έκανε εντύπωση, δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλο εργαστήριο ή άλλο κέντρο στην Ελλάδα με τόσο πολύ εξοπλισμό και με τέτοια ερευνητική δουλειά και νομίζω ότι έχετε πάρα πολλά να κάνετε και δεν ξέρω και πολλά σε ευρωπαϊκό επίπεδο κέντρα που να έχουν τέτοιο εξοπλισμό που να δουλεύουν όλες τις δραστηριότητες της γεωργίας ακριβίας όπως εσείς. Κάποιοι δουλεύουν μόνο για έντομα, μόνο για ασθένειες. Εσείς τουλάχιστον καταφέρατε πληρωμένο και συγχαρητήρια. Σπύρο, νομίζω καταρχάς μας τιμά η παρουσία σου και τα σχόλιά σου και δεύτερον, πραγματικά στο λόγο και το νο, προσβλέπουμε στη μελλοντική συνεργασία. Ναι, μετά ο Γενικός Γραμματέας. Ο κύριος θα έρθει τελευταίο, θα κλείσεις, Νίκο, θα σου δώσω το λόγο τελευταίο. Λέγομαι Λαζαρίδης. Χάρης. Είμαι καθηγητής στην Γεωπονική Σχολή του Απιθή. Είμαι στα τρόφιμα. Και έχω, νομίζω, μία ολιστική αντίληψη του θέματος, γιατί ήμουνα γεωπόνος, εξειδικεύτηκα στο food science, επιστήμη τροφίμων, μηχανική τροφίμων και θέλω να επισημάνω δύο πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη γεωργία και με την μεταποίηση. Καταρχάς, το περιβαλλοντικό αποτύπωμα είναι κάτι που έρχεται για να επιβληθεί, θέλουμε δεν θέλουμε. Διότι η καταστροφή του περιβάλλοντος και από τη γεωργία είναι κάτι που μας αφορά όλους. Η καταστροφή, η κατασπατάληση πόρων, ο ανταγωνισμός για το νερό και όλα αυτά τα πράγματα. Επομένως, θα είναι ένα ποιοτικό κριτήριο το οποίο και αν ακόμα δεν το επιδιώξουμε θα επιβληθεί, θα έρθει η ώρα του. Καλά είναι όμως να το επιδιώξουμε. Γιατί? Γιατί εμείς στην περιοχή μας εδώ στην Ελλάδα και στην Βουλγαρία πρέπει να βρούμε τρόπο να είμαστε ανταγωνιστικοί. Δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε με βάση την τιμή, τη χαμηλή τιμή λόγω εκτατικής γεωργίας. Μπορούμε όμως να κεφαλαιοποιήσουμε πάνω στο sustainability και σε αυτό που λέμε value added, έτσι ώστε να μπορέσει να παραμείνει ο αγρότης, ο γεωργός στη γεωργία και να μην γίνει κολίγος στο χωράφι του, γιατί θα του το πάρουνε η παραγωγή η μεγάλη. Αυτό βέβαια προϋποθέτει το ότι θα μπορέσουν να γίνουν αυτές οι ομάδες παραγωγών και τα κλάστερς κλπ. Κάτι όμως το οποίο δεν τονίστηκε, τουλάχιστον όσο ήμουν εδώ, γιατί ήρθα λίγο αργά, είναι ότι ένα πολύ σημαντικό θέμα στην πρωτογενή παραγωγή είναι η ομοιομορφία της καλής ποιότητας. Γιατί στο ίδιο το χωράφι είδαμε φοβερές διαφορές αναγκών σε λιπάσματα, σε νερό και έρχεται τώρα ένα εργαλείο το οποίο δίνει σε όλα τα φυτά ίση ευκαιρία. Άρα δίνει ίση δυνατότητα παραγωγής του ίδιου προϊόντος με την καλύτερη ποιότητά του. Επομένως, έχουμε πάρα πολύ δυνατά στοιχεία και θέλω να συγχαρώ πραγματικά όλη την ομάδα που ενεπλάκει στο έργο αυτό και να ευχηθώ να μην μείνουμε εδώ, να κεφαλαιοποιήσουμε πάνω σε αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Φίλε Χάρη, σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Δεν ξέρω αν δεν τονίστηκε, απλώς θέλω να πω που την ξέρει και ο Σπύρος, την αντίστοιχη ορολογία, η επιστημονικά ορθή ορολογία της γεωργίας ακριβίας είναι χωροχρονικά κατανεμημένη γεωργία, που σημαίνει συναντάμε στο χώρο και στο χρόνο τις ανάγκες του φυτού. Ρίχνουμε όταν, τόσο, όπου χρειάζεται. Και αυτή είναι η αντιμετώπιση της διαφορετικότητας στο σύστημα εδάφους, ατμόσφαιρας, στο κοντίνιουμ αυτό, έδαφος, φυτό, ατμόσφαιρα. Κύριε Πανόρα. Ευχαριστώ, κύριε Ζαλίδη. Εγώ μένω, ή θα ξεκινήσω μάλλον, από τον Τάσο. Άλλωστε ο Τάσος, και το λέω Τάσος εννοώ ο συνεταιρισμός, ήταν ο αποδέκτης
όλης αυτής της προσπάθειας, δηλαδή μέσω του συνεταιρισμού ή μάλλον συνεργαστήκατε με το συνεταιρισμό για να δείξετε κάποια πράγματα, έτσι, ή να αναδείξετε κάποιες επιστημονικές λειτουργίες, θα έλεγα. Είναι αυτονόητο ότι η ορθολογική χρήση όλων αυτών των ισροών, λοιπόν, θα φέρει θετικά αποτελέσματα. Και αυτό κάνατε. Βέβαια, αυτό που έχει γίνει σήμερα και αυτό που προτείνεται είναι με σύγχρονες επιστημονικές μεθόδους. Και αυτό είναι γνωστό τι κόπο θέλει, τι εξειδικευμένο προσωπικό. Θέλω όμως να επισημάνω το εξής πράγμα, που είναι και το σημαντικό, για τη συνέχεια. Νομίζω, κύριε Ζαλίδη, ότι για τη συνέχεια των πραγμάτων, ξέρουμε όλοι ότι αυτά τα στρογγυλά τραπέζια δίνουν κάποια ερεθίσματα, κάνουμε, ας πούμε, μια γενική αποτύπωση της δράσης, αλλά από εκεί και πέρα νομίζω ότι πρέπει να γίνει μια ομάδα εργασίας, η οποία ομάδα εργασίας θα συγκεντρώσει και θα προβληματιστεί για όλα αυτά τα απαραίτητα στάδια, βήματα, πώς ξεκινάμε από την αρχή και φτάνουμε μέχρι τέλος που είπε ο κύριος Τσοτσόλης. Και η αρχή είναι το σημαντικότερο από τα υπόλοιπα. Και βέβαια, ασφαλώς όλα τα ωφέλη υπάρχουν αυτά που είπατε. Γιατί λέω η αρχή είναι, και ποια είναι η αρχή? Η αρχή είναι ο Γεωργός μας. Εάν ο Γεωργός, και αυτό είναι κατανοητό και το ξέρουμε όλοι μας, εάν ο Γεωργός δεν πιστεί από μία δράση την οποία του προτείνουμε, ότι θα έχει κέρδος, ότι θα έχει motive να την κάνει, λοιπόν, θα δυσκολευτούμε πάρα πολύ. Είναι γεγονός βέβαια ότι αρκετά πράγματα θα υποχρεωθούμε σαν χώρα να τα κάνουμε. Λέγε με νερό, λέγε με φυτοπροστασία, δηλαδή ορθολογική χρήση φαρμάκων, νερού κλπ. Όλα αυτά. Αλλά όμως πρέπει να δούμε και μας χρειάζονται άνθρωποι σαν τον Τάσο, ενώ κλάστρες, συνεταιρισμοί, ούτως ώστε να δούμε πώς θα υλοποιηθεί αυτή η ιστορία. Και να πω και κλείνω με αυτό το πράγμα, ότι να είμαστε βέβαιοι ότι θέλει πολύ σκληρή δουλειά από την οργάνωση αυτή της ομάδας εργασίας, γιατί είναι δύσκολο να πείσεις ανθρώπους οι οποίοι ζουν από αυτό το επάγγελμα να κάνουν μία αλλαγή. Και πολλές φορές ας είναι για το καλό τους. Γι' αυτό το καλύτερο μέσο είναι η αποδεικτική, η επιδεικτική αγρή, είναι αυτό ακριβώς που κάνατε. Αλλά αυτό όμως θέλει συνέχεια. Και άπαξ και δει ο Γιώργος ότι ωφελείται από αυτό το πράγμα, λοιπόν, να είστε σίγουρος ότι θα τρέχουνε. Κλείνοντας πάρα πολύ σύντομα σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα, το οποίο είχε τη χρήση ασβεστοποιημένης ηλίως από βιολογικό καθαρισμό για τη βελτίωση όξινων εδαφών, αφού τελείωσε το πειραματικό στάδιο και βελτιώθηκαν τα όξινα εδάφη μιας περιοχής στοκικής, όπου το pH από 4,5 πήγε στο 6,5 και αυξήθηκε η παραγωγή του σταριού περισσότερο από 30%, πήγαμε στο επόμενο στάδιο, στους πιλωτικούς αγρούς. Και εκεί λοιπόν ψάχναμε και θέλαμε να βρούμε μία σειρά από έναν αριθμό στρεμμάτων, μεγάλων αριθμό στρεμμάτων. Και λέμε τον Γιώργο να μας βοηθήσεις, μια που είσαι της περιοχής, και να μας βρεις και άλλους συναδέλφους. Όχι, όχι κύριε Πανόρα, εγώ έχω δικά μου στρέμματα, όλη η εφαρμογή θα γίνει σε μένα. Βλέποντας αυτός δηλαδή τα πειραματικά ωφέλη που είχε, 30% αύξηση παραγωγής, από μόνος του λέει διαθέτω όλα τα χωράφια μου. Άρα το μυστικό της επιτυχίας είναι αυτό. Να πείσουμε τους γεωργούς του συνεταιρισμού ότι πραγματικά θα έχουν προφανή ωφέλη. Διότι επιστημονικά το βλέπουμε και είναι συγχαρητήρια για την προσπάθειά σας για το έργο σας. Παραδειγματικός λόγος, ευχαριστώ. Θέλει να κλείσει νομίζω ο Γενικός Γραμματέας, ο κύριος Τουπής. Συγγνώμη κύριε καθηγητά, πριν κλείσει μπορώ να πω κάτι? Ναι. Νομίζω ότι είναι και η σειρά μας να σας ευχαριστήσουμε για τις ευκαιρίες που μας δίνετε, γιατί άμα δεν πενεύσει και το σπίτι σου μπορεί στο τέλος να πέσει να σε πλακώσει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Προσωπικά νιώθω ευτυχής διπλά για την παρουσία μου εδώ και με την έννοια της επιστημονικής ιδιότητας Αγιοπόνος και της πολιτικής. Αντιλαμβάνεσαι, Γιώργο, ότι να δεσμευτώ σε κάτι άμεσα δεν έχει και καμία πρακτική αξία. Ωστόσο, καταλαβαίνω και αυτή την ευθύνη αναλαμβάνω. Πρώτον, να ψάξουμε άμεσα με τις υπηρεσίες τη δυνατότητα ενός εθνικού σήματος σε σχέση με τη γεωργία μειωμένων εισδρών, το πώς αυτό και τι δυναμική μπορεί να έχει στην εσωτερική και στη διεθνή αγορά και κατ' επέκταση ακόμα να φτάσουμε στο να εισηγηθούμε για να επεξεργαστούμε ακόμα και ένα
ευρωπαϊκό αντίστοιχο σήμα. Αυτό καταλαβαίνω ότι είναι το πρώτο που τουλάχιστον αναλαμβάνω την υποχρέωση να προχωρήσουμε ένα βήμα παρακάτω. Νομίζω ότι είναι από τις περιπτώσεις η σημερινή δουλειά που κάνατε, η οποία κανένας δεν έχει να πει ότι ξέρεις την περνάει έτσι επιφανειακά, που λέει άντε ένα άλλο πρόγραμμα, φάγαμε μερικά λεφτά, ποιο είναι το αποτέλεσμα και κυρίως τι ψάχνω να βρω στη δράση, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι για τέτοια προγράμματα η κοινωνία είναι ιδιαίτερη ευαίσθητη, όταν ακούει ειδικά για εκατομμύρια κτλ. Άρα έχουμε και μια υποχρέωση να κάνουμε αυτά τα πραγματικά πρακτικά αποτελέσματα του προγράμματος που μπορούν να ενσωματωθούν, να μπορέσουμε αυτό να το κάνουμε πολύ γρήγορα, ώστε να διαχυθεί στην κοινωνία. Με αυτή την έννοια, νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε ορισμένα πράγματα ακόμα. Γιατί αν περιμένουμε από μόνη της η βιομηχανία ή η βιοτεχνία να φτιάξει τα μηχανήματα χαμηλού κόστους και άρα να πάμε από μόνα του, θα περιμένουμε πολύ και δεν πρόκειται ποτέ να το κάνει. Νομίζω ότι η αγορά θα είναι αυτή που θα δημιουργήσει τις ανάγκες αμφίδρομα και θα καλέσει τη βιομηχανία, από όταν δει επιχειρηματική ευκαιρία θα μπει. Άρα εμείς πρέπει να συνεχίσουμε, πέρα από τη δουλειά με τη βιοτεχνία και τη βιομηχανία, να κάνουμε μια αυτόνομη δουλειά. Και νομίζω ότι δεν τελειώνεις και δεν ξέρω τη σύμβασή σου ποια είναι με το πρόγραμμα, τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά. Θα έλεγα ότι πρέπει να κινηθούμε σε ορισμένες κατευθύνσεις. Από το Υπουργείο να οργανώσουμε λίγο τη συνέχιση της διάχυσης αυτών των συμπερασμάτων της δουλειάς στις μεγάλες ομάδες παραγωγών σε προϊόντα δυναμικά που ήδη έχουμε, που πολύ πιο εύκολα μπορούν να καταλάβουν και να προσεγγίσουν την αξία αυτού του πράγματος. Δεύτερον, έχω την αίσθηση ότι με πρωτοβουλία της περιφέρειας της Κεντρικής Μακεδονίας που υπάρχει, μέσω της ΕΜΠΕ, επειδή έχουμε το γενικό πρόγραμμα με την αγροδιατροφική σύμπραξη και τα αγροτικά καλάθια στις περιφέρειες, ότι θα ήταν να προκαλέσετε μια συζήτηση στην ΕΜΠΕ, εγώ τυχαίνει να είμαι και στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΜΠΕ, γιατί την χάνω και αυτοδιοικητικός, γύρω να παρουσιαστεί αυτή η δουλειά, ώστε να την ενσωματώσουν οι περιφέρειες, γιατί έχουν και κονδύλια που θα διαχειριστούν σε σχέση με την αγροδιατροφική σύμπραξη κτλ. Και νομίζω, Γιώργο, ότι επίσης πρέπει να κάνετε μια δουλειά εσείς σε συνέχεια, να πάμε στην οικονομική βιωσιμότητα της εφαρμογής, δηλαδή να βάλουμε κάτω ορισμένα νούμερα, αυτό που ρώτησες προηγούμενα το συνάδελφο, σε μια ομάδα παραγωγών τι εύρους, για πόσα στρέμματα μονοκαλλιέργειας, τι κόστος μπορεί να έχει η εφαρμογή ενός τέτοιου συστήματος που να μπορεί να το σηκώσει η ομάδα παραγωγών, ώστε να φτάσουμε μετά σε αποφάσεις πολιτικής για αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, πώς θα δούμε τα επιχειρησιακά προγράμματα των ομάδων παραγωγών με τα εύρη, αν μπορούμε να επέμβουμε σε αυτό. Ή με τα σχέδια βελτίωσης, μήπως πρέπει να προβλέψουμε και κάτι άλλο για συλλογικές επενδύσεις που να μπορούν να διευκολύνουν αυτά τα οποία συζητάμε εδώ. Και τέλος, νομίζω ότι για να κλείσει, έχω υπόψη μου κανένα δυο προγράμματα που βρίσκονται παράλληλα. Δηλαδή, αυτό είναι το κομμάτι μειωμένων εισρωών στη Γεωργία. Ξέρω ότι η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας έχει ένα άλλο έργο από τα ΠΕΠ των γεωργικών προειδοποιήσεων. Είναι να παραληφθεί, από ό,τι ξέρω, και αυτό μέχρι τις 30 σήμερα. Έπρεπε, προφανώς θα πάει λίγο πιο πίσω. Αυτό είναι το κομμάτι που πάει παράλληλα και έχει και κοινά σημεία. Ξέρω ότι στην Ανατολική Μακεδονία είναι ένα άλλο πρόγραμμα που δουλεύουν με το Δημοκρίτιο σε σχέση με τους ατμοσφαιρικούς ρυπαντές, τη ρύπανση στην ατμοσφαιρική και την επίδραση στα φυτά. Κάποιος λοιπόν αυτές τα επιμέρους προγράμματα και τα συμπεράσματά του πρέπει να τα συντονίσει για να γίνει ένα και μοναδικό εργαλείο στα χέρια πια του παραγωγού. Δεν μπορεί να πάει πει στην ομάδα του παραγωγού, έλα δούλεψε με το ένα πρόγραμμα της μειωμένης, έλα δούλεψε με το δεύτερο πρόγραμμα των γεωργικών προειδοποιήσεων, έλα δούλεψε με το τρίτο. Κάποια στιγμή κάποιος πρέπει να ενοποιήσει όλη αυτή την διάχυτη γνώση η οποία υπάρχει και την αποτελεσματική εφαρμογή της. Με αυτές τις σκέψεις, καλή συνέχεια και στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Μας τιμά η παρουσία σας. Δεν ξέρω αν κάποιος από το πρωινό πάνελ, οι επισκέπτες από το εξωτερικό, θέλουν να προσθέσουν κάτι για να κλείσει η συνάντηση. Bernard, the floor is yours. Barb, you want also to follow? Or? Thank you. No, I'll be quick. I would only have to make two suggestions. You have said that the best way to convince farmers, or actually to make them adopt this program, is convince every single farmer that this works.
that is a very long way. It is going to take a long time. I think bottom-up is always good. Top-down is going to help. So if you come to certain conclusions that certain methods work, those methods should be imposed on farmers. If you want to sell your product to a foreign market, for example, you have to stick to certain methods. And selling to foreign markets, coming from a small country myself, Austria is in its dimension about like Greece. And since there is nothing between organic and traditional farming, why does Greece not come up with a new label of agro-less production that is creating a sticker that you can see now on every washing machine that is being sold? There's an energy rating between A and M, from very little energy to a lot of energy. Create a sticker for Greek agricultural products where you say, we're not organic, but we're also not traditional. Our virtual water consumption is 50% below the European average. Our application of pesticides is X% below European average. Come up with a distinctive method to characterize Greek products as something special that will also allow you to justify a higher price. Maybe not as high as organic, but definitely higher as traditional products. And the speaker up there just said, being a small country, you can't compete with large-scale agriculture anyway. So you need some USP, I hate to use that term, but you need some unique selling proposition that makes a distinction between Greek products and other European products. Come up with something innovative, invent something. And then if a farmer wants to be sold under this new label, he has to stick to the methods that you recommend. And I think with this push and pull approach, you might get some speed into that process. Thank you. Excellent idea. I think the General Secretary wrote down that it's a good idea, and we'll proceed with that. Barb. Sure. Well, thank you very much. And again, I'd just like to thank everyone. It's been a great day. And then maybe just weaving some of these comments in, because I think each of the interventions actually made reference to it, and that is, it really is an ecosystem of organizations that have to come together. So there's unique role for the private sector, unique role for universities, unique role for governments, and it's just got to manifest regionally. And I think there's probably no better example than this. And so I just would thank you again, and also thanks for the continued engagement in the Group on Earth Observations, because we would like to model this behavior in other domains, biodiversity and ecosystems and energy, and in other parts of the world. So thank you again. Have you heard that from you, Barb, as the General Secretary of GEO? It's an honor, and really we appreciate, and we promise you that we'll keep working on the same pathway. A short statement from my side. You know, I'm from private industry and from science. So you are bridging the two worlds together. So I always try to close the gaps. And yeah, congratulations for this very nice project. And I can fully understand that there is a lot of challenges ahead. Because to convince farmers, I know from my personal experience, is always a very tricky thing. Farmers are normally very conservative, very critical in adopting new technologies, because they never know how long this technology will be sustained. And of course, there is always the challenge to have the pre-investment to set up the system up until it's running and until you can produce revenues. So I like the idea of incentives very much. Of course, the best incentive is money. However, something like that's a good conscience, good feeling in production is also something you can build upon, which can also help a lot. So, yeah, I believe you are on the right track. But yeah, to fully implement that, this is still a long way to go. So, best wishes. I hope that we are going to by bringing the hubs, this will boost the whole process. So I look forward to bringing the high-altitude pseudo-satellite here that can help us with the new data, and we can go and cover what is hubs meant for, the whole region. And this can be a very high value added to the whole process.
So what I would like to say, closing, is I'm honored by all of your presence, from the distinguished guests abroad, as well as by the General Secretary, by each of you, my colleagues from Athens and Bulgaria. And also, I would like to give the promise that we are going to keep working and keep the ecosystem, as Barbara said, established. So we are in the process of establishing the ecosystem. We have to establish also what Bernard has said, the label for Greece that can make the whole thing very attractive. Thank you very much. Τον Eyal ξέχασα, I didn't see. Thank you. Okay. Eyal. Thank you for the last words for this conference. I was very impressed from what have been done, but I would like to maybe summarize the conference or the workshop today in three, I would say, points. One is regulations, the other one is education, and the last one is collaboration. So in terms of regulation, I think we need to think how to make those applications ISO protected, ISO related, and then it will be able to provide these applications to the end users, because the end user are looking for something which is ISO. They don't believe in science. They believe in something that have a background of some entity that giving ISO legislation to the product. Then if we took... May I steal your expression? May I steal your three words? Yes. I will. Okay, that was the main reason that you will steal them. The other one is, of course, regulation to SME, how the SME will work with these applications. Who will provide them the money to implement this to the end user? They have to do that, and this brings me to the education. You have to educate the end user, but you have also to educate the operators, because we need to have manpower, we need to have skilled personnel to do the job. So education is actually in two folds. It's one, the end user, educate them that this is a very good application for him, he will save lots of money, in the future he will thank you. But also education of the new students that will be the operators of the new technology. Collaboration, as Barbara mentioned in her very interesting and very good talk, we need to collaborate. There are no borders anymore. It's not borders between countries. It's also borders between scientists in the same country. We have to collaborate. We have to share information, because by that we will increase our capacity to provide more reliable information to the end users. Thank you. Thank you very much, Eyal, for your presence here. Alexandra, you wanted to. And we have Alexandra. I forgot you. I didn't see you. Sorry. No, I just, first of all, thank you for the invitation on behalf of our team at the EURISI, and I congratulate you for this wonderful project. I stand by your argument when you said that, indeed, one of the biggest challenges is to turn a pilot into operational, and you will have our full support in developing the next phase and seeing actual results. I just wanted to end by a thank you. I look forward to working at the European level with you. I'm going to be in Paris on the 12th for the board meeting. For the 10th of December. We're waiting for you December, there. 12th there. So. Plus Paris is lovely. Yeah, I'll see you there in Paris. Okay. Thank you so much for Thank you, Alexandra. Thank you. Thank you, everybody. Γεια σας, ευχαριστώ όλους σας για την παρουσία.